Ναι, με λένε Χρήστο Ζώτο. Η καταγωγή μου είναι από τη Φιλιππιάδα Πρεβέζης, του πατέρα μου βέβαια. Εγώ γεννήθηκα στην Καντήλα του Λοκαρνανίας. Ξεκίνησα από 11 χρονών μάλιστα με βιολί. Επειδή ο πατέρας μου ήταν λαουτιέρης, λέει, παιδί μου, άστο το όργανο, μου λέει, να πας να σπουδάσεις, γιατί κοιτάξτε, θα πηγαίνεις από χωριό σε χωριό, δεν θα έχετε καμία αξία, ο κόσμος δεν σας υπολογίζουν, και αυτά εγώ τα ζήσα. Άστο. Εγώ όμως, επειδή από μικρός στο σπίτι μέσα άκουγα μουσική, έρχονταν ο πατέρας μου, έφερνε διάφορους μουσικούς και κάνανε πρόβες. Από 2 χρονών δηλαδή. Και μου έγινε βίωμα το όργανο. Αφού ξεκίνησα το βιολί, ο πατέρας μου το πέταξε, το βιολί. Μετά τι να κάνω εγώ, μαζεύω κάτι λεφτά από διάφορους συγγενείς εκεί πέρα και παραγγέλνω μία λαοτοκιθάρα στην Πάτρα. Στον Ανδρέα τον Καλαπόδη, αυτός ήταν οργανοποιός. Καμιά φορά τη φέρνω τη λαοτοκιθάρα στο χωριό με κάτι χαρτιά τυλιγμένη. Λέω, πατέρα μου, τι είναι αυτό? Λέω, παραγγείλα μία λαοτοκιθάρα. Ρε παιδί μου, λέει, δεν σου είπα, άστε αυτή τη δουλειά, δεν είναι δουλειά αυτή. Τέλος πάντων, πήρα τη λαοτοκιθάρα, ο πατέρας βέβαια δεν μου έδειχνε ποτέ. Όταν έφευγε από το σπίτι για το καφενείο, τότε έπαιρνα τη λαοτοκιθάρα για να παίξω εγώ. Καμιά φορά έφερνε ο πατέρας με διάφορα συγκροτήματα, πήγαινα δίπλα και καθόμουν. Ήμουν 11 χρονών, 11-12 χρονών. Ποιο είναι αυτό το παιδάκι που κάθεται δίπλα, λέγανε στον πατέρα μου, λέει, γιος μου. Λέει, παίζει όργανο? Παίζει, λέει. Για να τον ανεβάσουμε πάνω, να δούμε τι παίζει. Ένα συγκρότημα 2 φορές, 3 φορές, 5 φορές, για τον πατέρα μου έφερε διάφορα συγκροτήματα. Μετά παίρνανε εμένα σε δουλειές.